Αγαπημένα μου παιδιά, έζησα κοντά στη μικρασιάτισσα γιαγιά. Πλάι της έμαθα πολλές και όμορφες συνήθειες από την ευλογημένη ζωή της και ζεστάθηκα από τα όλο νόημα παραμύθια που μου έλεγε. Μεγαλώνοντας τα κατέγραψα και τα παραδίδω στις επόμενες γενιές παιδιών για να εφαρμοστούν και αυτά. Αυτά τα παραμύθια είναι ένας κρυμμένος θησαυρός, τα οποία η γιαγιά μου άκουγε από τη γιαγιά της εκεί στα αγιασμένα χώματα της Μύρνης, της Μικράς Ασίας. Έτσι, μετά τη μικρασιατική καταστροφή, τα μετέφερε σε εμάς. Είναι απλά, λιτά, προσιτά και πλούσια από αισθήματα και συναισθήματα βγαλμένα από την ίδια την ευλογημένη ζωή που ζούσαν εκεί, στη Μικρά Ασία. Σήμερα, εδώ από την Αθήνα, σας στέλνω την αγάπη μου και τους χαιρετισμούς μου με την ελπίδα ότι και εσείς θα τα διαβάσετε και θα πάρετε τη μυρωδιά αυτή της αρχοντικής ζωής της Μύρνης, που οι δικοί μας άνθρωποι το 1922 αναγκάστηκαν να φύγουν κυνηγημένοι από τους Τούρκους και να έρθουν σε όλη την Ελλάδα, σε όλα τα μέρη της Ελλάδος και να μας μεταφέρουν όλους τους κρυμμένους θησαυρούς. Που αυτοί ήταν λείψανα Αγίων, ήταν συνήθειες όμορφες, ήταν φαγητά, ήταν παραμύθια, ήταν ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Εσείς καλό όμως που εμείς, άμα το πάρουμε αυτό το καλό και το εντρυφήσουμε, θα το κάνουμε κτήμα μας και θα το μεταδώσουμε αργότερα σε άλλες γενιές.